Κύριε, καλώς ορίσατε χίλια και 2000, ο κάμπος με τα λούλουδα και με τις πρατσινάρες. Είμαστε μαζί σου και τώρα και μετά. Για πάντα. Βρίσκομαι σήμερα εδώ, διότι θέλω να αναδείξω πόσο μεγάλη σημασία δίνουμε και στον κόσμο της εργασίας, αλλά κυρίως στην δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού, η οποία πρέπει για μας να ξανααναπτύξει το ΔΕΛΤΑ στην επικεφαλίδα της, να ξαναγίνει δημόσια. Η ΔΕΗ έχει πρωταγωνιστήσει στην κούρσα της εσχροκέρδης. 4,5 χρόνια δύσκολα, τα πιο δύσκολα χρόνια μέσα στα μνημόνια, στην κρίση, δεν αυξήθηκε ούτε ένα ευρώ ο λογαριασμός στο ρεύμα και τους κατάλλοντες. Και η ΔΕΗ έπαιζε ένα κρίσιμο κοινωνικό ρόλο. Τώρα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι διευθυντικές θέσεις, έχουν τριπλασιαστεί, έχουν αυξηθεί οι μισθοί, τα μπόνους που δίνουν τα διευθυντικά στελέχη, τα λεγόμενα Golden Boys. Καμία θέση εργασίας δεν πρέπει να χαθεί. Και αυτή για μας είναι μια δέσμευση, δέσμευση στήριξης από όποια θέση και αν βρεθούμε στην επόμενη μέρα. Να το πούμε, καλώ ήρθατε. Καλώ ήρθατε. Ερχόμουν τώρα, με σταμάτησε κάποιο και μου λέει: είσαι ήρωας γιατί έχεις απέναντί σου το πιο σκληρό κατεστημένο που υπήρξε ποτέ. Το πιο σκληρό κατεστημένο πετών απέναντι σε μια πολιτική δύναμη. Που απάντησα ότι δεν είμαι εγώ ήρωας. Ήρωες είναι αυτοί που προσπαθούν κάθε μέρα να τα βγάλουν δύσκολα με ένα μεροκάματο φτώχειας, αυτοί που δεν έχουν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, αυτοί που χάνουν τη ζωή τους στην καρότσα ενός αγροτικού αυτοκινήτου, αυτοί είναι ήρωες. Η ανατροπή του συσχετισμού της κάλπης της 21ης του Μάη δεν είναι ζήτημα που αφορά τα ποσοστά του ΣΥΡΙΖΑ, είναι ζήτημα που αφορά το πόσο ισχυρή θα είναι την επόμενη μέρα η κοινωνία και πόσο υγιής η δημοκρατία, πόσο σταθερό το πολιτικό μας σύστημα. Σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση 3-0 έχουμε γράψει μέχρι τώρα. Πνευματικός κρυκέτος καταρτζή. Τρεις υποψήφοι της Νέας Δημοκρατίας που καταγεγραμμένοι είναι στα ψηφοδέλτια τους έχουν αποσυρθεί. Εκ των υστέρων έχουν αποσυρθεί. Τι όμως αναδεικνύουν όλα αυτά? Πρώτον, αναδεικνύουν ότι είναι αδίστακτοι. Δεν οροδούν προουδενώς ακόμα και σε ευαίσθητα εθνικά θέματα. Δεύτερον, αναδεικνύουν ότι θέλουν να είναι καθεστώς την επόμενη μέρα και να εκφοβίζουν όπως η κυρία Μπακογιάννη. Τρίτον, αναδεικνύουν όταν μας λένε ότι είμαστε εθνική εξαίρεση και ότι δεν πρέπει να μιλάμε και να θέτουμε ερωτήματα για την ανθρώπινη ζωή, ότι την επόμενη μέρα θέλουν να κυβερνήσουν ανεξέλεγκτοι. Εμείς λοιπόν λέμε, η Ελλάδα ήταν και θα είναι δημοκρατία, ισχυρή δημοκρατία. Και ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι εδώ δυνατός για να ενισχύσει αυτή τη δημοκρατία.